Υπεγράφει συμφωνία μεταξύ του Πανεπιστημίου Κύπρου και του Μη Κερδοσκοπικού Ιδρύματος Αθανάσιος Οχτωρίδης για την κατασκευή φωτοβολταϊκού πάρκου Ηρώων, όπως θα λέγεται το πάρκο, που θα είναι αφιερωμένο στους 13 αδικοχαμένους της τραγωδίας στο Μαρί. Θα έχει δυναμικότητα 10 ΜΒ και το κόστος υπολογίζεται στα 14 εκατομμύρια ευρώ. Τη δημιουργία φωτοβολταϊκού πάρκου δυναμικότητας 10 ΜΒ στην Πανεπιστημιούπολη ανακοίνωσαν σήμερα το Πανεπιστημίο Κύπρου και το Μη Κερδοσκοπικό Ίδρυμα Αθανάσιος Οχτωρίδης, το οποίο αναλαμβάνει τη χρηματοδότηση του πάρκου. Η χρηματοδότηση αφορά το ποσό των 14 εκατομμυρίων ευρώ και θα έχει τη δυνατότητα να ικανοποιεί τις ενεργειακές ανάγκες της ευρύτερης περιοχής χωρίς ίχνος ρήπων. Έχει να κάνει δηλαδή με τη δημιουργία μιας κοινωνικής εταιρείας πράσινης ενέργειας, όπου θα καλεστούν να συμμετέχουν όλοι οι Κύπροι πολίτες, έτσι ώστε το 2020 να μας δίνουν με 500 ΜΒ περίπου φωτοβολταϊκό ηλεκτρική ισχύ. Αναφερόμενος στην ορθότητα της επιλογής του ΙΓΙΟ ως ενεργειακής πολιτικής, ο κ. Χριστοφίδης σημείωσε ότι 0,1% του κυπριακού εδάφους είναι αρκετό για να μας καλύψει ενεργειακά σε ποσοστό 100%. Από την πλευρά του, ο κ. Νάσος Οχτωρίδης τόνισε την εθνική σημασία του έργου, που αποτελεί το μεγαλύτερο έργο ηλιακής ενέργειας στην Κύπρο. Το μεγαλεπίβολο αυτό εγχείρημα αποκτά ένα ιδιαίτερα συγκινητικό, ανθρωπιστικό προσανατολισμό. Το φωτοβολταϊκό πάρκο Ηρώων, όπως θα ονομάζεται, θα είναι ένα ζωοφόρο μνημείο αγάπης και αλτρουισμού. Το πρώτο βήμα για την υλοποίηση του φωτοβολταϊκού πάρκου Ηρώων, το οποίο είναι αφιερωμένο στη μνήμη των 13 θυμάτων της τραγωδίας στο Μαρί, αναμένει την τελική έγκριση από τα Ηνωμένα Έθνη για αξιοποίηση της γης, αφού βρίσκεται σε ουδέτερη ζώνη.